Γιατί λέγεται λευκός πύργος και όχι άσπρος πύργος? Εδώ που τα λέμε μάλλον καφέ πύργος θα έπρεπε να λέγεται. Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το αγαπημένο μου χρώμα, το λευκό. Ή μήπως άσπρο. Σήμερα φοράω άσπρα ρούχα ή λευκά. Και τα νύχια μου, τι χρώμα είναι? Αναρωτηθήκατε ποτέ πότε χρησιμοποιούμε το ένα επίθετο και πότε το άλλο? Κάποιοι λένε πως το επίθετο λευκός, λευκή, λευκό χρησιμοποιείται περισσότερο στον επίσημο λόγο, ενώ το επίθετο άσπρος, άσπρη, άσπρο χρησιμοποιείται περισσότερο στην καθημερινή ζωή. Είναι πράγματι έτσι? Δες αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να λύσεις μια για πάντα το μυστήριο και κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Ας αρχίσουμε! Ενώ το επίθετο λευκός, λευκή, λευκό είναι ελληνική λέξη, το επίθετο άσπρος, άσπρη, άσπρο προέρχεται από τα λατινικά. Στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, άσπρα λέγονταν τα νομίσματα μικρής αξίας. Το επίθετο άσπερ, άσπρα, άσπρουμ σήμαινε τραχής. Λίγο αργότερα, οι Βυζαντινοί ονόμασαν άσπρα τα ασημένια νομίσματα για να τονίσουν με αυτόν τον τρόπο τη διαφορά τους από τα μεγάλης αξίας χρυσά νομίσματα. Έτσι, από τα βυζαντινά ελληνικά μέχρι σήμερα, η λέξη άσπρος κατέληξε να έχει την ίδια σημασία με το επίθετο λευκός. Στις περισσότερες περιπτώσεις μπορούμε να επιλέξουμε εμείς ποιο από τα δύο επίθετα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Για παράδειγμα, μπορώ να πω και άσπρα νύχια και λευκά νύχια. Το ίδιο και με τα ρούχα. Άσπρο παντελόνι, λευκό παντελόνι. Συνήθως όμως με τα ρούχα επιλέγουμε το επίθετο άσπρος. Άσπρη μπλούζα, άσπρο πουκάμισο, άσπρο σακάκι κτλ. Δυστυχώς, δεν μπορούμε να επιλέγουμε πάντα εμείς ποιο επίθετο μας αρέσει πιο πολύ. Κάποιες φορές μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μόνο το επίθετο λευκός και άλλες φορές μόνο το επίθετο άσπρος. Για να δούμε. Λέμε πάντα λευκό κρασί. Λευκός οίκος. Λευκός πύργος. Λευκά είδη. Με τον όρο λευκά είδη εννοούμε τα σεντόνια, τα τραπεζομάντιλα, τις πετσέτες. Ενώ δηλαδή μπορούμε να πούμε προτιμώ τα άσπρα σεντόνια ή αγόρασα ένα άσπρο τραπεζομάντιλο, ο γενικός όρος για να μιλήσουμε για όλα αυτά περιέχει το επίθετο λευκός. Λευκά είδη. Η Μαρία παντρεύεται, γι' αυτό αύριο θα πάμε να αγοράσουμε λευκά είδη. Πάμε στο επόμενο. Λευκή κόλλα. Η λευκή κόλλα είναι ένα άσπρο χαρτί στο οποίο δεν έχουμε γράψει ακόμη τίποτα. Είναι συνήθως εκείνο το χαρτί στο οποίο γράφουμε τεστ. Όταν ήμουν μαθήτρια, συχαινόμουν τη φράση που έλεγαν οι καθηγητές
Βγάλτε μια λευκή κόλλα. Δυστυχώς όμως σήμερα λέω το ίδιο και εγώ στους μαθητές μου. Λευκό ποινικό μητρό. Λευκό ποινικό μητρό έχει αυτός που δεν έχει διαπράξει κανένα αδίκημα. Λευκά αιμοσφαίρια. Λευκά αιμοσφαίρια. Και λευχαιμία λέγεται η ασθένεια του αίματος που εκδηλώνεται με πολύ μεγάλο αριθμό λευκών αιμοσφαιρίων. Στις εκλογές, όταν κάποιος δεν θέλει να ψηφίσει κανένα από τα υπάρχοντα κόμματα, λέμε ότι δίνει λευκή ψήφο ή αλλιώς λευκό, δηλαδή λευκό ψηφοδέλτιο. Η λευκή ψήφος αποτελεί μορφή διαμαρτυρίας κατά του πολιτικού συστήματος και ταυτόχρονα η ψήφος δεν θεωρείται άκυρη. Λευκή μαγεία. Λευκή μαγεία. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, όμως εδώ το επίθετο λευκός χρησιμοποιείται για να τονίσει την αντίθεση ανάμεσα σε αυτό το είδος μαγείας και τη μαύρη μαγεία. Λευκή απεργία. Λευκή απεργία ονομάζεται η απεργία που κάνουν κάποιοι χωρίς να σταματήσουν να δουλεύουν τελείως, ώστε να μην χάσουν τη δουλειά τους. Λευκός θάνατος. Λευκός θάνατος λέγονται τα σκληρά ναρκωτικά, επειδή πρόκειται για μία άσπρη σκόνη που οδηγεί στον θάνατο. Λευκός γάμος. Λευκός γάμος είναι ο ψεύτικος γάμος. Όταν δηλαδή δύο άνθρωποι παντρεύονται όχι επειδή αγαπιούνται και θέλουν να κάνουν οικογένεια, αλλά για κάποιον άλλον λόγο. Συνήθως για να πάρει ο ένας από τους δύο άδεια παραμονής ή ίσως για μία κληρονομιά. Επίσης, χρησιμοποιούμε το επίθετο λευκός, λευκή, λευκό για να προσδιορίσουμε κάποια είδη ζώων, όπως είναι ο λευκός καρχαρίας και ο λευκός ελέφαντας. Αλλά το συγκεκριμένο επίθετο χρησιμοποιείται και για τους ανθρώπους. Λέμε δηλαδή λευκοί φυλοί και λευκοί άνθρωποι. Και ας περάσουμε τώρα στο επίθετο άσπρος, άσπρη, άσπρο. Λέμε άσπρο τυρί. Άσπρα τυριά είναι η φέτα, το ανθότυρο, το μανούρι. Επίσης λέμε άσπρο πιπέρι. Μερικές φράσεις τώρα που χρησιμοποιούμε με το επίθετο άσπρος. Οι φίλοι μου συνήθως μου λένε «Είσαι άσπρη σαν το γάλα». Όταν το δέρμα κάποιου είναι ανοιχτόχρωμο, λέμε πως είναι άσπρος σαν το γάλα. Άσπρη μέρα. Άσπρη μέρα είναι η χαρούμενη μέρα. Γι' αυτό θα ακούσετε πολύ συχνά τους Έλληνες να λένε «Πότε θα δούμε μια άσπρη μέρα?» Ενώ όταν χιονίζει συνηθίζουν να αστιεύονται χρησιμοποιώντας τη συγκεκριμένη φράση. Λένε δηλαδή «Καλά που χιόνισε και είδαμε μια άσπρη μέρα». Επόμενη φράση. Κάνει το άσπρο μαύρο. Σημαίνει
διαστρέφει την αλήθεια. Έτσι, όταν κάποιος δεν αφηγείται τα γεγονότα όπως ακριβώς έγιναν, αλλά με τον τρόπο που ο ίδιος θέλει, για να δείξει πως είναι ο καλός της υπόθεσης, λέμε ότι κάνει το άσπρο μαύρο. Για το τέλος, κράτησα την αγαπημένη μου φράση. Στη ζωή, τίποτα δεν είναι άσπρο ή μαύρο. Υπάρχει και το γκρι. Σε μία δύσκολη κατάσταση, όταν δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, γιατί καμία από τις δύο επιλογές που έχουμε δεν μας αρέσει, κάποιος φίλος μπορεί να μας πει «Στη ζωή τίποτα δεν είναι άσπρο ή μαύρο». Με τη φράση αυτή εμψυχώνουμε τον άλλον, γιατί του λέμε ότι σίγουρα υπάρχει και τρίτη επιλογή. Πριν κλείσω αυτό το βίντεο, θέλω να σας πω και τις 3 σύνθετες λέξεις που πρέπει να ξέρετε. Η πρώτη, ασπρόμαυρος. Ασπρόμαυρος. Για παράδειγμα, όταν πάμε σε ένα κατάστημα για να εκτυπώσουμε ένα αρχείο, ο υπάλληλος μας ρωτάει έγχρωμο ή ασπρόμαυρο. Δεν μπορούμε να πούμε λευκόμαυρο. Λέμε πάντα ασπρόμαυρο. Η δεύτερη σύνθετη λέξη είναι ο ασπρομάλης. Ασπρομάλης. Δεν λέμε λευκομάλης. Αυτός που έχει άσπρα μαλλιά λέγεται ασπρομάλης. Όμως λέμε ότι η σημαία της Ελλάδας είναι γαλανόλευκη. Γαλανόλευκη. Σε αυτή τη σύνθετη λέξη χρησιμοποιούμε πάντα το επίθετο λευκός. Και εδώ τελειώνει το σημερινό μάθημα. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι μπορείτε πάντα να βρίσκετε τις σημειώσεις από όλα τα μαθήματα στο blog μου. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το μάθημα. Να είστε όλοι καλά. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας.